Αυτή τη στιγμή είμαι στην Κύπρο και βγάζω σιγά σιγά ένα τα τραγούδια που ηχογράφησα τα τελευταία 3 χρόνια, που είναι περίπου 20 κομμάτια, και έχω αρχίσει δειλά-δειλά να βγάζω προς τα έξω ένα-ένα. Τα βγάζω σαν singles. Είχα βγάλει το πρώτο πριν 2 χρόνια, το επόμενο μετά από 1 χρόνο και τώρα θέλω κάθε 1,5 με 2 μήνες να βγάζω και ένα. Οπότε έβγαλα το Por Favor Amor το Νοέμβριο και τώρα ήρθε το Καρουζέλ και θα συνεχίσω αναδημηνία να βγάζω τα υπόλοιπα. Μέχρι τώρα τα σχόλια είναι πολύ θετικά, το οποίο με χαροποιεί πάρα πολύ. Είναι ένα τραγούδι που το έγραψα πριν 10 χρόνια περίπου. Δεν είναι καινούριο τραγούδι, αλλά το ηχογράφησα πριν 2-3 χρόνια στη Βραζιλία και το βίντεο το έκανα πριν 1 μήνα, πριν 1,5 μήνα. Οπότε σιγά σιγά ήρθε και έδεσε όλο αυτό. Μπορεί να το είχα παίξει σε live μου κτλ. Και πάντα οι αντιδράσεις του κόσμου ήταν πολύ θετικές. Είναι από τα πιο αγαπημένα μου κομμάτια. Το κοινό δηλαδή το αγαπάει πολύ. Και πόνταρα σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή περιμένω κάποια πράγματα από αυτό. Μέχρι τώρα κυλάει όμορφα και στο YouTube και στα social media. Είναι θετική ανταπόκριση. Αλλά ακόμα είναι νωρίς. Έχει μερικές εβδομάδες που έχει βγει, οπότε θα δείξει. Ελπίζω ότι θα το ακούσει και θα το αγαπήσει ο κόσμος. Το βίντεο το γυρίσαμε σε ένα εγκαταλελειμμένο Luna Park και σε 2 άλλα ενεργεία Luna Park. Θέλαμε να δώσουμε αυτή την αίσθηση της παιδικότητας, θέλαμε να δείξουμε τα καρουζέλ. Υπάρχει και ένα mini story όπου ξαφνικά αυτή η κοπέλα βρίσκεται σε ένα φανταστικό κόσμο όπου έχει για παρέα της ένα αρκούδο που μαζί διασκεδάζουν και περνάνε τον χρόνο τους στο Luna Park και μετά επιστρέφει στην πραγματικότητα στο εγκαταλελειμμένο Luna Park, όπως και το τραγούδι. Μιλάει για ένα φανταστικό σύντροφο και ένα φανταστικό έρωτα, άρα υπάρχει αυτή η αίσθηση του όμορφου και του ωραίου και αυτός ο ρομαντισμός, αλλά ταυτόχρονα υπάρχει και κάτι λίγο πιο λυπηρό στην ιστορία. Νομίζω τα επόμενα τραγούδια που θα βγουν έχουν αυτό το jazz στοιχείο και το πιο swing προς jazz στοιχείο ή περισσότερο και country λίγο. Τώρα ως προς το στίχο, κάποια είναι λίγο πιο πολιτικά, κάποια είναι πιο χιουμοριστικά. Μπορεί να βρούμε και αυτή την αντίθεση και σε κάποια άλλα από αυτά. Αλλά νομίζω δεν αγγίζουν μόνο ένα θέμα, αγγίζουν διάφορα. Ήμουνα για 3 χρόνια στη Βραζιλία και εκεί ηχογράφησα όλα μου τα κομμάτια. Οπότε ό,τι βγαίνει τώρα έχει έντονη επιρροή. Τώρα το Καρουζέλ δεν ξέρω αν... νομίζω δεν έχει κάποια βραζιλιάνικη ή λατινοαμερικάνικη επιρροή. Παρ' όλα αυτά το έχουν ηχογραφήσει βραζιλιάνη μουσική και το έχω κάνει εκεί. Ήτανε φανταστικά. Ευελπιστώ ότι θα πάω τώρα τον Απρίλιο για 1-2 μήνες να κάνω κάποια live. Ήμουνα και μέσα στον κορονοϊό, οπότε ήταν όλα περιορισμένα το τι μπορούσα να κάνω. Έτσι ξόδεψα όλο μου το χρόνο κλεισμένη σε ένα στούντιο και γράφοντας κομμάτια. Δηλαδή τα 2 από τα 3 χρόνια έκανα αυτό το πράγμα. Γι' αυτό και έχω τόσο πολλά. Έχω περίπου 15 με 20 κομμάτια. Γιατί αφοσιώθηκα πλήρως σε αυτό. Η Βραζιλία είναι ένα τεράστιο σχολείο. Πέρασα καταπληκτικά, πέρασα και πάρα πολύ δύσκολα. Είναι μια πολύ διαφορετική και μακρινή χώρα από τη δική μας. Ωστόσο, νιώθω ότι σε μια προηγούμενη μου ζωή ίσως ήμουν Βραζιλιάνα. Μουσικά, επειδή η μουσική μου δεν έχει έντονα το λαϊκό στοιχείο ή πιο την pop λαϊκή μουσική της Ελλάδας, ξενοπατάει γενικότερα η μουσική μου, δεν τους φάνηκε τόσο... Ήταν οικία, τους είχα βάλει να ακούσουν λίγο λαϊκά τραγούδια δικά μας και τους είχαν εκπλήξει αρκετά. Γενικότερα όμως, όχι μόνο στη μουσική, όπως βλέπουμε εμείς στη Βραζιλία σαν κάτι πολύ εξωτικό, έτσι με βλέπανε και αυτοί εμένα σαν κάτι πολύ εξωτικό και διαφορετικό από αυτούς. Ελλάδα, Κύπρος, ξέρουν τα ελληνικά νησιά και τους φαίνεται πολύ εξωτικό όλο αυτό. Έχω ήδη 2 έτοιμα βίντεο, το ένα το γύρισα εκεί και το άλλο το γύρισα εδώ.
Και σιγά σιγά θα γυρίσω και τα υπόλοιπα. Έχω άλλο ένα που το γύρισα εκεί, αλλά πρέπει να μονταριστεί εδώ. Άρα έκανα όσο πιο πολλά μπορούσα εκεί και τα υπόλοιπα θα τα κάνω εδώ. Αν βγάζω singles για όλα τα κομμάτια, μάλλον θα έχουν βίντεο κλιπ, εκτός αν έχουν κάποιο lyric video ή κάτι τέτοιο. Έχω ένα κομμάτι συγκεκριμένο, το Υπτάμενο Καράβι, που το έχω ηχογραφήσει με κλασικά όργανα και είναι με κλασική ορχήστρα, το οποίο πάει και 5,5 λεπτά, το οποίο νιώθω ότι θα πήγαινε πάρα πολύ σε μια ταινία μικρού μήκους ή κάτι τέτοιο. Άρα όλα έχουν αυτό το ύφος. Και συμφωνώ μαζί σου ότι μπορεί κάποιος να το ακούσει και να δημιουργήσει τις δικές του εικόνες ή μπορούμε να το σπρώξουμε αυτό με κάποιο βίντεο. Παρ' όλα αυτά, νιώθω ότι σε αυτή την περίοδο που διανύουμε γενικότερα είναι πιο εύπεπτο το βίντεο παρά ένα τραγούδι μόνο του που βγαίνει εκεί έξω. Οπότε προσπαθώ να κάνω και βίντεο για όσα περισσότερα από τα τραγούδια μου μπορώ, ούτως ώστε να το δει και περισσότερος κόσμος. Por favor, amor, don't break my heart. Por favor, amor, don't let us fall apart. Don't be so mean to me. That breaks my heart. Και εμένα η απάντησή μου όταν με ρωτάνε είναι ότι θα έλεγα ότι η μουσική μου είναι πειραματική pop ή indie pop, alternative pop, γιατί το pop στην Ελλάδα είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο και θεωρώ ότι η μουσική μου ταιριάζει με την έννοια της pop του εξωτερικού. Είναι όλα μου τα κομμάτια pop και μέσα σε αυτό μπορώ να κινηθώ από Latin μέχρι ηλεκτρονική, μέχρι παραδοσιακή, country. Υπάρχουν διάφορες επιρροές, αλλά όλα κάτω από την ομπρέλα της πειραματικής pop. Σε ένα από τα κομμάτια που σκοπεύω να βγάλω το επόμενο διάστημα υπάρχει ένα σημείο με rap και το Samba Brasileiro που είχα βγάλει πριν 2 χρόνια και αυτό έχει rap. Βέβαια είναι ένας Βραζιλιάνος καλλιτέχνης που ραπάρει, δεν είμαι εγώ. Σε αυτό που θα βγει τώρα μάλλον θα είμαι εγώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ και σε ένα αγγλικό κομμάτι μου που βγήκε σε ένα EP μου το 2014 και σε αυτό υπήρχε το στοιχείο του rap. Ναι, μ' αρέσει και με ενδιαφέρει. Αλλά ένθετο στα κομμάτια μου. Όταν ήμουν μικρή, όταν ήμουν ακόμα στο σχολείο, από Έλληνες καλλιτέχνες μου άρεσαν πάρα πολύ η Νάμα, για παράδειγμα. Που και αυτοί έχουν 1-2 κομμάτια που είναι έτσι πιο παραμυθένια. Μετά στις σπουδές μου άρεσε πάρα πολύ η Björk. Η αγαπημένη μου καλλιτέχνης, singer-songwriter είναι η Regina Spektor, που και αυτή γράφει αρκετά περίεργα. Από γυναίκες τραγουδοποιούς κυρίως είχα επιρροές, αν εξαιρέσουμε τους Νάμα. Κι αν θα σβήσει όπως είπα, θέλω να ξαναγευτώ τη γλύκα που μου άφησε το πρώτο μας φιλί. Ίσως διάλεξα δύσκολο δρόμο με τα δικά μου κομμάτια. Αλλά πιστεύω και το αγαπάω πάρα πολύ αυτό το κομμάτι, οπότε το παλεύω πάρα πολύ να βγάλω προς τα έξω τη δικιά μου μουσική. Θα ήταν πιο εύκολο να ηχογραφήσω ένα τραγούδι που θα μου δινόταν και θα προσπαθούσα να το υποστηρίξω, αλλά σαν καλλιτέχνης νιώθω ότι αυτό που με εκφράζει περισσότερο και αυτό που θα ήθελα περισσότερο είναι ο κόσμος να αγαπήσει τα δικά μου κομμάτια. Αυτό το τραγούδι που ανέφερα πριν, το Υπτάμενο Καράβι, ο στόχος μου είναι αυτός, να παίξει σε μια παράσταση ή σε μια ταινία μικρού μήκους, κάτι τέτοιο, γιατί θεωρώ ότι και η ενορχήστρωση και το μήκος του κομματιού και το ίδιο σαν περιεχόμενο και κομμάτι θα ταιριάζει πάρα πολύ. Τώρα έχω γράψει μουσική για θέατρο στο παρελθόν και μου άρεσε πάρα πολύ. Είμαι ανοιχτή σε κάτι τέτοιο και σκοπεύω όταν στήσω τα lives μου ή εκεί που θα έρχεται ο κόσμος να ακούσει τα δικά μου κομμάτια, να είναι οπτικοακουστικό θέαμα, να μην είναι μόνο ακουστικό. Με κοστούμια, με βίντεο, ίσως με σενάριο. Το έχω κάπως στο μυαλό μου πιο θεατρικό, σαν ένα θεατρικό κονσέρτο. Δεν είναι musical theater, ούτε συναυλία. Θα είναι μια θεατρική συναυλία, κάπως έτσι. Αυτή τη στιγμή στείνω ένα μικρό σχήμα στην Κύπρο, όπου
Θα ερμηνεύω παλιά ελληνικά τραγούδια διασκευασμένα σε πιο jazz ύφος και θα λέω επίσης και τα δικά μου. Και λογαριάζω να ανέβω στην Αθήνα σιγά σιγά και να φτιάξω αυτή την μπάντα που σου λέω, για να μπορούμε να στεγαστούμε και σε μικρά θέατρα και σε τέτοιους χώρους. Αλλά αυτό είναι ένα project που θα χρειαστεί λίγο χρόνο, οπότε προσπαθώ να το παίρνω κι εγώ με τους ρυθμούς που πάει, γιατί βιαζόμουν πιο πριν και στη βιασύνη μου δεν έβγαινε. Οπότε, ναι, είναι το πλάνο μου στον επόμενο 1 με 2 χρόνια. Το ιδανικό σενάριο θα ήταν ο κόσμος να αγαπήσει αυτά που θέλω να εκφράσω και που δεν είναι και πολύ mainstream. Οπότε, όπως είπα και πιο πριν, προσπαθώ να παλέψω αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, δεν με νοιάζει αρκετά ούτως ώστε να το προσπαθήσω. Δηλαδή, με νοιάζει να εκφραστώ και να βγάλω κάτι αληθινό προς τα έξω, ξέροντας ότι μπορεί να μην έχει την τεράστια ανταπόκριση, αλλά ελπίζοντας και προσπαθώντας ότι θα το αγκαλιάσει σιγά σιγά ο κόσμος και θα το καταλάβει, γιατί, όπως είπες και εσύ πριν, δεν υπάρχουν πολλοί καλλιτέχνες στην Ελλάδα που το κάνουν αυτό το πράγμα. Οπότε θα ήθελα να είμαι ένας άνθρωπος που θα κάνει μια αρχή γύρω από ένα είδος μουσικής ή μιας καλλιτεχνικής κατάστασης, ας πούμε.